Σε αυτό το βίντεο θα κάνουμε το πιο ωραίο γλυκό ταψιού. Θα κάνουμε σάμαλι. Θα σου βγει τέλειο, αρκεί να δεις αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος και να ακολουθήσεις βήμα-βήμα τις συμβουλές μου. Το σάμαλι είναι το γλυκό της Ανατολής και αυτό γιατί η ιστορία του περνάει από όλες τις λαμπρές πόλεις μέχρι να καταλήξει στην Ελλάδα. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα σάμαλι νηστίσιμο και χωρίς ζάχαρη. Τόσο νόστιμο που δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το κανονικό. Πορτοκαλένιο, ζουμερό και απίστευτα γευστικό. Ήρθε για να μείνει στην κουζίνα σου πραγματικά για πάντα. Πριν ξεκινήσουμε τη συνταγή, θέλω να κάνεις εγγραφή στο κανάλι, να ενεργοποιήσεις το καμπανάκι και αυτό για να ειδοποιείσαι πρώτος κάθε φορά που ανεβάζουμε καινούριο βίντεο. Αυτό γίνεται κάθε Τετάρτη, 1 η ώρα ακριβώς. Και θέλω να μου απαντήσεις και σε μία ερώτηση για να μας βοηθήσεις να κάνουμε τα επόμενα βίντεο. Θέλω να μου πεις τι γλυκαντική ουσία σου αρέσει και τι γλυκαντική ουσία χρησιμοποιείς. Είναι μέλι, είναι στέβια, είναι σιρόπι αγάβης ή κάτι άλλο που θα μας δώσει μια ωραία ιδέα. Θέλω να γράψεις στα σχόλια από κάτω αυτήν την απάντηση και φυσικά από πού μας βλέπεις και πώς σου φαίνεται η συνταγή. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο πράγμα που θα κάνεις είναι να ανάψεις το φούρνο σου στους 180 βαθμούς Κελσίου να προθερμαίνεται. Η διαδικασία είναι πάρα πολύ εύκολη. Αυτό που θέλω να προσέξεις είναι να μετρήσεις και να ζυγίσεις ακριβώς τα υλικά. Τις αναλογίες τις έχω στο σύνδεσμο που είναι ακριβώς κάτω από το βίντεο. Πάμε να το κάνουμε λοιπόν. Σε ένα μπολ θα βάλουμε όλα τα ξηρά υλικά. Και είπαμε ότι έχει έντονη και ωραία πορτοκαλένια γεύση, γι' αυτό θα βάλω και ξύσιμο πορτοκάλι. Έχω στύψει τα πορτοκάλια μου και έχω έναν ωραίο μυρωδάτο χυμό. Μέσα εδώ θα ρίξω τη σόδα για να την ενεργοποιήσω. Και θα την ανακατέψω μέχρι να φουσκώσει και να φρίσει. Αυτό το μείγμα λοιπόν το ρίχνω μέσα στα ξηρά υλικά μου. Στη συνέχεια θα ρίξω και λίγο νεράκι γιατί θέλουμε να έχουμε έναν χυλό. Δεν θέλουμε να είναι πολύ πικτός αλλά ούτε πολύ αραιός. Τηρήστε τις αναλογίες που σας δίνω στη συνταγή. Μη φοβηθείτε το χυλό που είναι αραιός, έτσι πρέπει να είναι. Λοιπόν, αυτή ήταν η διαδικασία για να κάνουμε το κέικ αρχικά. Σε λίγο θα κάνουμε και το σιρόπι. Έχω ένα ταψάκι το οποίο το έχω λαδώσει και θα ρίξω μέσα σε αυτό το χυλό μου. Αυτό μπαίνει στο φούρνο και ψήνεται στους 180 βαθμούς Κελσίου. Σε 15 λεπτάκια θα αρχίσω τις καλλιτεχνίες για να το στολίσω και να γίνει ωραίο έτσι ακριβώς όπως το βλέπετε στη φωτογραφία. Όσο ψήνεται όμως, εγώ πρέπει να κάνω το σιρόπι γιατί πρέπει να κρυώσει για να το ρίξω μετά πάνω στο ζεστό γλυκό μου. Το κλειδί στα ανατολίτικα γλυκά είναι το σιρόπι. Το δικό μας σιρόπι μπορεί να μην έχει ζάχαρη, αλλά σας έχω ετοιμάσει ένα σιρόπι υπέροχο, πεντανόστιμο και πρέπει να το δοκιμάσετε και σε άλλα γλυκά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνω σε μια κατσαρόλα είναι να ρίξω το νερό μου, να ρίξω το μέλι,
Θα δώσω περισσότερη γεύση με πορτοκάλι. Έχω κόψει μια φλούδα, θα το στύψω να πέσει ο χυμός του και θα το ρίξω μέσα να βράσουν μαζί. Φυσικά κανέλα, θα τα ανακατέψω και δεν θέλουν πολλή ώρα μέχρι να πάρει μια βράση. Και έχω και ένα μυστικό ακόμα στο τέλος. Μόλις άρχισε να βράζει, που σημαίνει ότι είναι έτοιμο. Το σβήνω και θα ρίξω 2-3 κουταλιές της σούπας ανθόνερο. Αυτό είναι προαιρετικό, αλλά θέλω να το βάλετε γιατί δίνει ξεχωριστή και ωραία γεύση στο φαγητό. Μυρίζει υπέροχα. Θα το αφήσω να κρυώσει και να βγάλει ακόμα περισσότερα αρώματα μέσα στο σιρόπι για να δώσει ακόμα περισσότερα αρώματα στο γλυκό μου. Μετά από 15 λεπτάκια και αφού έχει φουσκώσει, το βγάζω, θα το κόψω είτε σε ρόμβους είτε τετράγωνα, όπως θέλετε εσείς, και θα το στολίσω πάνω με εκείνα τα κλασικά αμυγδαλάκια. Και ξαναπάει στο φούρνο για περίπου ακόμα 20 λεπτάκια μέχρι να πάρει ωραίο χρυσαφένιο χρώμα. Λοιπόν, το έβγαλα από το φούρνο και το αφήνω λίγο να φύγει έτσι, να μην είναι τόσο πολύ ζεστό. Το σιρόπι μου είναι χλιαρό προς κρύο και ήρθε η ώρα να το ρίξω πάνω σιγά σιγά και να του δώσω έτσι τη σιροπένια ζουμερή, ωραία γεύση που έχει το σάμαλι. Όσο σιρόπι ρίχνετε, το σάμαλι σιγά σιγά θα το ρουφάει και θα φουσκώνει. Οπότε θα ρίξετε, θα περισσέψει λίγο, θα το ρουφήξει και συνεχίστε να ρίχνετε για να φουσκώσει και να πάρει ακόμα περισσότερο σιρόπι και να γίνει έτσι όπως το θέλουμε. Το σάμαλι είναι ένα από τα πιο ωραία γλυκά που μπορείτε να δοκιμάσετε. Σας είπα ότι θα το κάνουμε χωρίς ζάχαρη και δεν θα του λείπει τίποτα από το κανονικό σάμαλι. Και είναι και νηστίσιμο φυσικά για εσάς που δεν τρώτε ζωικά προϊόντα, αλλά και εσάς που νηστεύετε. Να το δοκιμάσετε, είναι πάρα πολύ ωραίο και έχει πάρα πολύ ωραίες γεύσεις. Όταν δεν βάζουμε τα κλασικά υλικά, μας δίνεται η ευκαιρία να χρησιμοποιήσουμε άλλα υλικά που στο μυαλό μας μπορεί να μην είναι ωραία, αλλά τελικά δίνουν πολύ καλύτερο αποτέλεσμα. Θέλω λοιπόν να δοκιμάσετε αυτή τη συνταγή γιατί την αγαπάμε ιδιαίτερα και την αγαπάμε πολύ. Θέλω να γράψετε κάτω από το βίντεο πώς σας φάνηκε η συνταγή και να κάνετε εγγραφή και αν σας άρεσε το βίντεο να το κοινοποιήσετε. Αν θέλετε να δείτε και άλλα τέτοια βίντεο με τέτοιες συνταγές χωρίς ζάχαρη, έχω link και κάτω από το βίντεο αλλά και στην κάρτα που θα ακολουθήσει σε λίγο. Μην ξεχνάτε ότι κάθε Τετάρτη 1 η ώρα ακριβώς ανεβάζουμε για εσάς μια ολοκένουργια συνταγή που πάντα αγαπάμε πολύ. Να με βρείτε σε Instagram, να με βρείτε σε Facebook, εκεί ανεβάζουμε καθημερινά άλλες συνταγές εκτός από αυτά τα βίντεο και θα σας περιμένω την άλλη εβδομάδα εδώ με μια ολοκένουργια συνταγή.